πρώτα του βήματα. Τζάμπολ στο παιχνίδι με πρώτη επίθεση για τον Παναθηναϊκό. Ο Πρέλσβιτς κατευθείαν πάνω στο Διαμαντίδη με ψηλό παίχτη. Προσπαθεί να τον αντιμετωπίσει ο Μπράντοβιτς. Πολύ όμορφη πάσα στον Ράιτ. Κάρφωμα από τον Τζούλιαν Ράιτ. Γκάουντλοκ με αντίπαλο τον Σλότερ. Περνάει χαμηλά, τον σταματάει η άμυνα του Παναθηναϊκού που έχει και τη δυνατότητα να τρέξει. Γιάνκοβιτς. Πολύ δυναμικά ο Ράιτ στο τελείωμα. 0-4 με 4 πόντους από τον Τζούλιαν. Γκάουντλοκ που ακόμη δεν έχει πάρει πρωτοβουλίες. Για την ώρα δίνει την μπάλα στους ψηλούς του. Ο Παναθηναϊκός έκλεψε άλλη μια μπάλα. Διαμαντίδης. Η άμυνα δεν πήγε πάνω του. Δεν ήξερε τι θα κάνει. Ανοιχτό γήπεδο. Η Φενέρ μαζεύει άλλο ένα επιθετικό rebound. Το Παναθηναϊκός κλέβει. Σλότερ που φεύγει μόνος του. Μπροστά από τον Σιπάχη θα πάρει το φάουλ. Μποχορίδης δεν βρήκε πάσα. Δοκίμασε για 3 ενστάση. Ο Παναθηναϊκός ξανά όμως πεσμένος στο έδαφος χάνει την μπάλα. Στο ανοιχτό γήπεδο η Φενέρ. Εντυπωσιακό στοπ. Πολύ ψηλά από τον Ράιτ. Ο Ράιτ είναι αυτός που έχει κάνει τον μπλοκ. Ερχόμενος με δύναμη από πίσω. Γιάνκοβιτς. Ράιτ πατάει δυνατά, αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Νικώντας μια άμυνα της Φενέρμπαχτσε. Το σκριν δεν το παίρνει ποτέ από τον Γκις. Την μπάλα μένει στα χέρια του, δοκιμάζει για 3. Ο Παναθηναϊκός σοφαρίζει με το σουτ 3 πόντων του AJ Σλότερ. Γκάουντλοκ. Παναθηναϊκός κλέβει μία ακόμη μπάλα με τον Λί. Με ένα εύκολο lay-up. Ξαναδίνει προβάδισμα στην ομάδα του, 18-16. Ο Παπάς στη διείσδυση, το καλάθι με εξαιρετικό τρόπο. Κλέψιμο από τον Παπά που βγήκε πολύ όμορφα στην πάσα του Γκάουντλοκ. Τελείωμα στην απέναντι πλευρά. Επιθετικό rebound του Φότσι. Συνό γιατί φέτος έγινε, δεν έχει αλλάξει ακόμη χρονιά. Από το Final Four της περασμένης αγωνιστικής περίοδου. Ο Γκίστ δεν είχε δει ότι ήταν ελεύθερος, το έκανε με τον δύσκολο τρόπο. Αντί να πάει υπέρ της Φενέρ. Παναθηναϊκός δυσκολεύεται, ο Σλότερ κρατάει την μπάλα αμέσως για 3, 31-25. Και κάνοντας ένα airball. Γιάνκοβιτς. Η μπάλα χαμηλά στον Γκίστ και από εκεί στον Φότσι που προστάτευσε τέλεια την μπάλα από τους αμυντικούς. Χαραλαμπόπουλος έβαλε την μπάλα στο παρκέ, πέρασε την πάσα στον Γκίστ. Σλότερ από την γωνία. Αυτό το σουτ ήταν για 3. Φότσις που μπορεί να αποστάρει τον Γκάουντλοκ, αρκεί να το καταλάβει. Πήγε προς το κέντρο της ρακέτας, προτίμησε να πασάρει στον Χαραλαμπόπουλο, ο οποίος πολύ ψύχραμα, πολύ κρύα που λέμε. Σλότερ. Γκίστ από την γωνία δοκιμάζει και σκοράρει για 3. Ο Παναθηναϊκός μειώνει στον πόντο. Που συλλέξαμε λένε ότι ο Διαμαντίδης υπέστη ένα ελαφρύ διάστρεμα και ότι εάν είναι στην κρίση του Ιβάνοβιτς βέβαια αυτό σε κάθε περίπτωση μπορούσε. Εδώ πάντως ο Παπάς Μαμούτογλου, καλή άμυνα από τον Ράιτ, κλέβει ο Σλότερ ο οποίος πάει στο τελείωμα στην απέναντι πλευρά. Παναθηναϊκός παίρνει άρθρο, είναι το τρίτο μάτς που δίνει σε 6 μέρες, οπότε προϊόντος του χρόνου θα αρχίσει να έρχεται και η κούραση. Πολύ όμορφη συνεργασία Γκίστ Φότσι, το καλάθι από τον Φότσι, κανονικό σέντερ. Ο Μπλουμς για 3, επιθετικό rebound από τον Χαραλαμπόπουλο. Φτάνει τους 5 πόντους, είναι η πρώτη της καριέρας του στην Ευρώπη στην τέταρτη περίοδο. Σε ένα λεπτό από τώρα η κουβέντα που θα κάνουμε θα είναι για τη διαφορά και όχι για τον νικητή. Σλότερ. Καλή κυκλοφορία. Γιάνκοβιτς από τη γωνία. Κακή εκτίμηση από τον Ζόριτς, έκλεψε την μπάλα ο πολύ θετικός Χαραλαμπόπουλος. Ο θέλει να το διαγράψει ως λογική, αλλά να μάθει από αυτό, από τα λάθη που έγιναν. Ο Σλότερ για 3. Πλέον έχει πάρει την πολύ μεγάλος απολογισμός, χωρίς να υπολογίσουμε τη ζημιά από τα επιθετικά rebound. Για αυτά τα 2 τελευταία λεπτά, Μποχορίδης στο lay-up. Ο Μπράντοβιτς θα κάνει αλλαγές αυτά τα τελευταία δευτερόλεπτα, δείχνοντας και αυτός ότι δεν πολύ σκέφτεται τη διαφορά, ξέροντας ότι η ομάδα του πια έχει προβάδισμα μιας νίκης από τον, για τον ο Μπράντοβιτς, που εδώ ανταλλάσσει και ένα φιλί με τον Σαβαρόνι, τον γυμναστή του Παναθηναϊκού, με τον Φραγκίσκο Αλβέρτη, με τον Διαμαντίδη, τον